Ο ένας είναι αλήτης και ο άλλος κομμουνιστής. Κι όσοι το χάλκιον χέρι βαρύ του φόβου αισθάνονται, ζυγών δουλείας σέχωση, φέρει αλετάς και τόλμην η μοτοσικλέτα, είπε ο Κάλβος. Η μοτοσικλέτα είναι μια γκάβλα που την έχουμε μέσα μας. Είναι το γκάζι της, είναι το λαδοβέζινο, είναι ο θόρυβος από το Ντουκάτι, είναι η τρέλα, είναι το ταξίδι, η μελωδία από το Ντουκάτι. Είναι η μελωδία. Καλά, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Όμως όλη αυτή η ιστορία είναι η δικιά μας ιστορία. Μπύρα δεν μπορώ να πιω, ζαλίζομαι. Καλά λέει, ρακί είναι. Του πυροβολού είναι. Ρακί το. Επειδή λοιπόν ο Θεός ευλόγησε τη ρακί, έβγαλε το Δία και μετά τη μοτοσικλέτα, και επειδή κορόιδα ο Θεός είναι πόντιος, είναι θεΐδης, πλάκα σας κάνουμε και το λέμε Θεό. Δηλαδή την 8η μέρα ο Θεός έφτιαξε τους πόντιους, την 7η είχε φτιάξει κριτικούς. Γι' αυτό είμαστε καρτάσια εμείς και εσείς. Ποιος ήταν? Και επειδή εγώ δεν είμαι παράωρος, είμαι σοβαρό άτομο, θέλω να σας πω ότι ό,τι πιο όμορφο είχαν οι δύο τροχοί ήταν το ταξίδι. Ό,τι πιο δυναμικό ήταν η μοτοσικλέτα που έκαναν αγώνες. Αυτά τα δυο όταν τα πάντρευες, ή που σ' άφηνε η γκόμενα ή που έπαιρνε στα βουνά. Επειδή η Παγκρίτια είναι πολύ έρωτας, και ξέρετε γιατί είναι έρωτας, γιατί ξεπέρασε σε κάτι τις Πανελλήνιες, την ξεπέρασε στην ψυχή. Κρατήστε αυτή την ψυχή μέσα σας. Έχετε ψυχή. Είναι μεγάλη υπόθεση ψυχή. Ακόμα και όταν πιστεύετε ότι έχετε χάσει, όταν πιστεύετε ότι αυτό το σύστημα μας μπουδούγκλωσε, όταν η κρίση μας έχει βάλει από κάτω, γαμίστε τα όλα. Η μοτοσικλέτα είναι δύναμη. Είναι η ψυχή μας. Είναι η κάβλα μας. Είναι ο έρωτάς μας. Και αυτό είμαστε εδώ. Είναι μαγιά η μοτοσικλέτα. Και τώρα θα ακούσετε ένα ποίημα. Είναι σε πλάγιο δεύτερο. Είναι 15 σύλλαβος. Όχι, είναι διθύραμβος. Το έχει γράψει ο Παράωρος, ο οποίος βέβαια θέλει να είναι ποιητής της Παγκρίτιας. Του αφιερώνω όλο τον χρόνο να σας πει το ποίημα και σας λέω ότι όσο κρατάνε τα πόδια μου θα είμαι στις Παγκρίτιες και όσο αυτός θα γράφει ποίηματα εγώ θα τον χειροκροτάω. Μεγάλε ποιητή. Είναι ο μεγάλος ποιητής. Έχει χοντρά μολύβια, μας ζωγραφίζει το «ι» και μας κάνει τα «ι». Σύση μου, έλα σε πω κάτι. Επειδή όταν ήμουνα στην πρώτη Παγκρίτια με είπανε να σε πάρω και να σε πάω βόλτα και εγώ χάθηκα. Έλα εδώ πάνω να πεις δυο λόγια για τότε. Ναι, Σύση, διότι έλα σε πω, αυτά που λένε είναι τρίχες. Δεν υπάρχουν πρόεδροι και ιστορίες με αρκούδες. Υπάρχουν ψυχούλες που παίρνουν το μηχανάκι τους, δεν έχουν φράγκο στην τσέπη τους, αλλά είναι εδώ γιατί εδώ έχουν φίλους, έχουν ψυχή και έχουν καρδιά. Και αυτό Σύση, έλα εδώ πάνω να προλογίσει τον ποιητή μας. Σύση, εγώ και εσύ είμαστε ένα κομμάτι της Παγκρίτιας. Σε αγαπάμε, έλα πάνω. Η Σύση Παλαπανίδου επίσης. Η Σύση Παλαπανίδου επίσης έρχεται από τη Θεσσαλονίκη εδώ και 11 χρόνια συνεχόμενα στην Παγκρίτια. Και ο Λευτέρης και η Σύση. Δεν πειράζει. Η Σύση λέει δεν ξέρει τι να πει. Δεν το έχει με το λόγο. Η Σύση όμως ρε παιδιά έχει ψυχούλα. Έχει ψυχούλα. Και αυτό μέτρα, είμαι εδώ μαζί σας από τότε που κάνετε Παγκρίτιες. Το πυροβόλο είναι αυτό. Η Σύση ερχόταν με ένα GN 125 για όσους ξέρουν τα προηγούμενα χρόνια. Τώρα έχετε με ένα... Τι είναι το μηχανάκι, NIEX, δεν είναι EX. NIEX 2,5, με ένα NIEX 2,5 στη Θεσσαλονίκη, οδηγητό έτσι. Όχι της πλάκας. Κάτσε να το βρω τώρα. Όχι, αλλιώς. Είπα να σας κάνω πλάκα να βγάλω τις εξετάσεις της χολυστερίνης.
Να μετά λες. Λοιπόν, το φετινό ποίημα είναι αφιερωμένο στο Θανάση τον Κοκολάκη, τον πρόεδρο της Λεμάν, και λέγεται «Ένα σακί τσιμέντο». Ένα σακί τσιμέντο αποκαλεί ο Θανάσης όλες τις γκόμενες που κάθονται στο κοκοβιό του μηχανακιού του. Γιατί στην πραγματικότητα η μοτοσυκλέτα, όλοι το ξέρουμε, όσο και αν δεν θέλουμε να το παραδεχτούμε για να παίξουμε τους καλούς γκόμενους, είναι ένα ατομικό μέσο ευχαρίστησης. Είναι μια μαλάκινση. Είναι ένας αυνανισμός. Μόνο σου την καμαρώνεις στη μοτοσυκλέτα σου, μόνο σου την ευχαριστιέσαι, αυτά. Και έχει δίκιο μας ο Θανάσης που αποκαλεί τις γυναίκες ένα σακί τσιμέντο. Όμως υπάρχει και η άλλη άποψη, και εγώ κάνω στο δικηγόρο του διαβόλου, παρότι συμφωνώ με τον Θανάση, θα διαβάσω την άλλη άποψη. Φεμινιστικό δηλαδή. Ένα σακί τσιμέντο. Ξέχασες που καβάλαγες ένα παλιό παπάκι και τώρα μας μοστράρισες τη σκούτας μηχανάκι. Έδαινες πάνω στο φτερό υπνόσακους και τέντες, αγνώριστο ήταν το σε απ' τις πολλές πατέντες. Με εκείνο το ερείπιο, με εκείνο το ρημάδι, γύριζες όλα τα νησιά με το κορίτσι ομάδι. Τις φόρτωνες της Άμυρης ένα βουνό στην πλάτη, μια τσάντα με τα χρήσιμα και τα άχρηστα γεμάτη. Και αυτή σχεδόν αγώκιστα κουβάλαγε το δυο σας στην πιο απρόσιτη αμμουδιά για να είσαστε τα δυο σας. Τώρα περνιέσαι στα τζιπί το νέο το ταλέντο και το κορίτσι σου το λες ένα σακί τσιμέντο. Μπράβο! Και του χρόνου, παιδιά!